Τη βοήθεια της τύχης η μπάλα στον Δέντσα. Ξανά Ανδρεάδης. Κόβει την μπάλα στο δεξί. Θα επιχειρήσει μια σέντρα για τον Νίτσι στην μεγάλη περιοχή. Για τον Χατζησεβαστό, με συγχωρείτε. Λίγη πρόωρα αυτή η φάση για την Θίελα. Ενώ να αναφέρουμε και το διαιτητικό τρίο της αναμέτρησης. Ο κύριος Κωνσταντινίδης Κώστας με τους Πατσικιά και Αποστόλου είναι οι τρεις που διευθύνουν το παιχνίδι. Στο κενό χώρο για τον Μιλωνά, ο οποίος κρατάει μπάλα, βγάζει και τη σέντρα, φαρμακερή εδώ αυτή η σέντρα του Μιλωνά. Στην πρεμιέρα της Α1. Κεφαλιά και πήγε εκεί πέρα να γίνει το λάθος, τελικά παραχωρείται το κόρνερ. Κλιβανίδης πάνω από την μπάλα. Αρκετά δυνατά τα μαρκαρίσματα. Πεχλιβανίδης απευθείας και μπάλα στα δίχτυα. Ο Μίστερ Κόρνερ ανοίγει το σκορ για την Θίελα Περιστερώνα εδώ στην Πολύχνη. Κόρνερ λοιπόν για την Θίελα με τον Άρη Ανδρεάδη στο πρώτο δοκάρι. Ανδρεάδης και πάλι σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, περνάει από όλους, η μπάλα out. Επιθετικό φάουλ τελικά από τον κύριο Κωνσταντινίδη. Κάνει κάτι περίεργα παιχνίδια η μπάλα, η μπαλιά του Νίτσι για τον Ανδρεάδη, ο οποίος ξεφεύγει. Βγαίνει τετατέτ με τον Παρασκευόπουλο, το σούτ, η μπάλα περνάει out τελικά για τον Φίνικα η μπάλα. Κλόντι, Τσουκαλίδης, πατάει ωραία για τον Χατζησάβα, ο οποίος έχει χώρο τώρα ο Χατζησάβας. Θα κάνει το σούτ, η μπάλα περνάει out. Ενώ να αναφέρουμε ότι χορηγός του σημερινού αγώνα είναι τα καφέ Πατισερή Καρδάσης με 3 καταστήματα στη Θεσσαλονίκη, σε Καλαμαριά, Πεύκα και Σικές. Εδώ Χατζησάβας θα ψάξει την πλάτη. Μπαγιά φτάνει στον Τσιόκα, στη μεγάλη περιοχή γυρνάει και υπάρχει πέναλτι για τον Φίνικα. Έντονες οι διαμαρτυρίες από τον Παυλίδη. Σίγουρα θα χρειαστούμε replay για να δούμε την πιο καθαρά τη φάση. Στο πέναλτι πηγαίνει ο Καμενίδης να το εκτελέσει με αντίπαλο τον Πεϊμανίδη. Μέχρι πριν λίγο καιρό κάναν προπονήσεις μαζί. Καμενίδης εναντίον Πεϊμανίδη. Ο πρώτος σκόρερ του Φίνικα, ο Σάβας Καμενίδης, αναλαμβάνει να χτυπήσει αυτό το πέναλτι για λογαριασμό του Φίνικα. Καμενίδης εκτελεί και μπάλα στα δίχτυα. Ο πρώτος σκόρερ του Φίνικα συνεχίζει έτσι ακριβώς όπως τελείωσε την περσινή σεζόν, ισοφαρίζοντας σε 1-1 για τον Φίνικα. Ανδρεάδης τώρα στην εκτέλεση του φάουλ. Ανδρεάδης, η σέντρα στο δεύτερο, κεφαλιά του Νίτσι, η μπάλα περνάει out. Κλασική ευκαιρία εδώ για την Θίελα Περιστερώνα με τον Παναγιώτη Νίτσι του φάουλ. Εκτελεί ο Μπεκιαρής στην καρδιά της μεγάλης περιοχής, απομακρύνεται η μπάλα από την άμυνα της Θίελας και τώρα δεν δούσεις για τον Φίνικα. Εκ νέου προσπάθεια για τους γηπεδούχους, κεφαλιά, εκ νέου κεφαλιά και η μπάλα απομακρύνεται πάνω από τη γραμμή.
στην ευκαιρία που χάνει ο Μάκης Ανταβαλής την Θίελα. Ωραία μπαλιά για τον Μπαλτατζή, ο οποίος πατάει περιοχή, μένει όρθιος, βγάζει παράλληλη πάσα στον Ρενάλτο, τελικά φτάνει αυτή. Εκ νέου σέντρα, κεφαλιά, δεν την πιάνει καλά εκεί ο Μπαλτατζής στα χέρια του Παρασκευόπουλου. Διπλή φάση, χωρίς τελική όμως, χωρίς να καταγραφεί. Για να δούμε αυτήν την αντεπίθεση για τον Φίνικα. Η σέντρα στη μεγάλη περιοχή, περνάει τον Τζουκαλίδη, Καμενίδης. Το γύρισμα δεν ήταν και τόσο καλό, διώχνουν τώρα της Θίελας. Χατζησάβας για τον Ατματσίδη, ο οποίος καθυστερεί λίγο. Η μπαλιά για τον Τσουκαλίδη, Απεϊμανίδης μπλοκάρει. Μπεκιάρης. Μπεκιάρης μένει όρθιος στον κενό χώρο για τον Χατζησάβα. Και αυτός για τον Τσιόκα, στη μεγάλη περιοχή το γύρισμα, Καμενίδης και το 2-1. One man show από τον Σάβα Καμενίδη. Ο πρώτος σκόρερ του Φίνικα ξεκινάει τη χρονιά με 2 τέρματα και ουσιαστικά είναι αυτός που κάνει την ανατροπή εδώ στην Πολύχνη. Τσιόκας μένει όρθιος. Πολύ ωραία τρίπλα στην κίνηση, δεύτερη στη σειρά για highlights και tackling καθαρό από τον Μπαλτατζή, αν είδα καλά. Εξαιρετική ενέργεια, αν μη τι άλλο, εδώ από τον Γιώργο Τσιόκα. Και τέλος της αναμέτρησης, ο Φίνικας παίρνει την πρώτη νίκη στο πρωτάθλημα στην πρεμιέρα της Α1. Παράπονα τους ανθρώπους της Θίελας με βασικό παράπονο το πέναλτι που δόθηκε στον Φίνικα. Έντονα τα παράπονα, βλέπουμε εδώ διαμαρτυρίες προς τον κύριο Κωνσταντινίδη.